Μάθημα 1. Η δύναμη της αγάπης και του σεβασμού. Στην πραγματικότητα, μπορεί να μην έχουν πολλά προβλήματα αν όλοι αγαπούν και σέβονται ο ένας τον άλλον. Αυτή είναι μια βαθιά παρατήρηση. Η αγάπη και ο σεβασμός μπορούν πραγματικά να μεταμορφώσουν τις σχέσεις. Ναι. Δημιουργεί μια ισχυρή βάση για κατανόηση και επικοινωνία. Συμφωνώ. Όταν οι άνθρωποι αισθάνονται ότι τους σέβονται, είναι πιο ανοιχτοί στο να μοιραστούν τις σκέψεις τους. Ακριβώς. Δημιουργεί ένα περιβάλλον όπου όλοι αισθάνονται ότι τους εκτιμούν. Ποιοι πιστεύετε ότι είναι μερικοί τρόποι για να δείξουμε σεβασμό? Το να ακούτε ενεργά είναι μια εξαιρετική αρχή. Δείχνει ότι σας ενδιαφέρουν οι απόψεις τους. Απολύτως. Η οπτική επαφή και το νεύμα μπορούν επίσης να δείξουν δέσμευση. Τι γίνεται με την έκφραση εκτίμησης? Αυτό μπορεί να έχει μεγάλη σημασία. Ναι. Ένα απλό ευχαριστώ μπορεί να κάνει κάποιον να νιώσει ότι τον αναγνωρίζουν. Και η αγάπη μπορεί να εκδηλωθεί με πολλούς τρόπους, όπως με μικρές πράξεις καλοσύνης. Σίγουρα. Οι μικρές χειρονομίες συχνά έχουν τη μεγαλύτερη σημασία. Πώς πιστεύετε ότι επηρεάζουν η αγάπη και ο σεβασμός στις οικογένειες? Δημιουργούν ένα περιβάλλον φροντίδας όπου όλοι ευημερούν. Συμφωνώ απόλυτα. Βοηθά στην οικοδόμηση εμπιστοσύνης μεταξύ των μελών της οικογένειας. Η εμπιστοσύνη είναι απαραίτητη για ισχυρούς οικογενειακούς δεσμούς. Τι γίνεται με τις φιλίες? Πώς παίζουν ρόλο η αγάπη και ο σεβασμός? Στις φιλίες, καλλιεργούν την αφοσίωση και την υποστήριξη σε δύσκολες στιγμές. Ναι. Οι φίλοι που σέβονται ο ένας τον άλλον μπορούν να ξεπεράσουν τις προκλήσεις μαζί. Εδώ είναι να καλλιεργήσουμε την αγάπη και τον σεβασμό σε όλες μας τις σχέσεις. Πράγματι. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε έναν πιο αρμονικό κόσμο. Μάθημα 2. Μαγειρεύοντας μαζί. Τέλεια στιγμή. Ας ξεκινήσουμε σοτάροντας το κοτόπουλο σε λίγο λάδι. Ακούγεται υπέροχο. Τι είδους λάδι προτιμάτε να χρησιμοποιείτε? Συνήθως προτιμώ το ελαιόλαδο. Προσθέτει μια υπέροχη γεύση. Το ελαιόλαδο είναι μια φανταστική επιλογή. Να ψιλοκόψω πρώτα το κοτόπουλο. Ναι, παρακαλώ. Αν το κόψετε σε μικρά κομμάτια, θα το βοηθήσετε να ψηθεί ομοιόμορφα. Θα το κάνω αμέσως. Πόσα κομμάτια νομίζεις ότι χρειαζόμαστε? Περίπου μια λίβρα θα πρέπει να είναι αρκετή για τους καλεσμένους μας. Τέλεια. Θα φροντίσω τα κομμάτια να είναι σε μέγεθος μπουκιάς για να τρώγονται εύκολα. Υπέροχα. Ενώ εσύ το κάνεις αυτό, εγώ θα ζεσταίνω το τηγάνι. Τέλεια. Τι καρικεύματα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε για το κοτόπουλο? Προτείνω αλάτι, πιπέρι και μια πρέζα σκόρδο σε σκόνη. Αυτές είναι κλασικές επιλογές. Λατρεύω το σκόρδο σχεδόν σε κάθε πιάτο. Και εγώ το ίδιο. Προσθέτει τόσο πολύ βάθος στη γεύση. Να προσθέσουμε κάποια λαχανικά στο Οι σοτέ. πιπεριές και τα κρεμμύδια θα συνόδευαν τέλεια το κοτόπουλο. Θα τα κόψω σε φέτες όσο ψήνεται το κοτόπουλο. Εξαιρετική ομαδική εργασία. Αυτό το γεύμα θα είναι πεντανόστιμο. Ανυπομονώ να δω πώς θα εξελιχθεί. Εύχομαι ένα φανταστικό δείπνο και μια υπέροχη παρέα. Μάθημα 3. Η πτώση των τσάρων. Γνωρίζατε ότι η Ρωσία έχει μία από τις παλαιότερες μοναρχίες στην Ευρώπη?
Ναι. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε την ιστορία και την επιρροή της. Το 1917-18, η κυριαρχία των Τσάρων πλησίαζε στο τέλος της. Αυτή ήταν μια σημαντική περίοδος. Η Ρωσική Επανάσταση άλλαξε τα πάντα. Απολύτως. Η πτώση των Τσάρων σηματοδότησε μια σημαντική αλλαγή στη ρωσική κοινωνία. Ποιοι ήταν μερικοί από τους λόγους της πτώσης τους? Οι οικονομικοί αγώνες και η δυσαρέσκεια με την ηγεσία έπαιξαν μεγάλο ρόλο. Ναι. Πολλοί άνθρωποι ήταν δυσαρεστημένοι με τις συνθήκες που αντιμετώπιζαν. Οι Τσάροι θεωρούνταν αποκομμένοι από τον απλό λαό. Αυτό είναι κατανοητό. Πώς θα μπορούσαν να ταυτιστούν με τους αγώνες της καθημερινής ζωής? Ακριβώς. Η αποσύνδεση οδήγησε σε εκτεταμένες αναταραχές και διαμαρτυρίες. Η Επανάσταση πρέπει να ήταν μια χαοτική περίοδος για όλους τους εμπλεκόμενους. Ήταν. Οι άνθρωποι αγωνίζονταν για τα δικαιώματά τους και για ένα καλύτερο μέλλον. Μπορώ μόνο να φανταστώ τον φόβο και την αβεβαιότητα εκείνη την περίοδο. Ναι, αλλά πυροδότησε επίσης την επιθυμία για αλλαγή και μεταρρύθμιση. Αυτή η επιθυμία τελικά οδήγησε στη δημιουργία μιας νέας κυβέρνησης. Πράγματι. Η άνοδος των Πολσεβίκων μεταμόρφωσε δραστικά τη Ρωσία. Είναι συναρπαστικό το πώς η ιστορία μπορεί να αλλάξει τόσο δραματικά. Απολύτως. Εδώ είναι να μαθαίνουμε από το παρελθόν και τα μαθήματά του. Μάθημα 4. Επανασύνδεση με φίλους. Είναι πάντα χαρά μου να τα πούμε. Ναι, ήταν υπέροχο που σε ξαναείδαμε. Ας μην περιμένουμε τόσο πολύ την επόμενη φορά. Συμφωνώ απόλυτα. Ο χρόνος φαίνεται να περνάει γρήγορα, έτσι δεν είναι? Πραγματικά το κάνει. Με τι ασχολείσαι τελευταία? Ήμουν απασχολημένος με τη δουλειά, αλλά κατάφερα να κάνω ένα σύντομο ταξίδι. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Πού πήγες? Μπορώ να Επισκέφθηκα τα φανταστώ. βουνά. Η φύση τοπίο έχει τον ήταν τρόπο να μαγευτικό. αναζωογονεί το πνεύμα. Ακριβώς. Εσύ τι κάνεις? Έχω επικεντρωθεί στην τέχνη μου. Παρακολούθησα ένα μάθημα ζωγραφικής. Αυτό είναι υπέροχο. Η ζωγραφική μπορεί να αποτελέσει μια εξαιρετική διέξοδο δημιουργικότητας. Ναι. Ήταν απίστευτα ικανοποιητικό. Νιώθω πιο εμπνευσμένος από ποτέ. Θα ήθελα πολύ να δω μερικά από τα έργα σου. Θα χαρώ πολύ να σας το δείξω. Είμαι περήφανος για την πρόοδό μου. Εδώ είναι να στηρίζουμε ο ένας τα πάθη του άλλου. Απολύτως. Είναι σημαντικό να ενθαρρύνετε τους φίλους σας στις επιδιώξεις τους. Θα πρέπει να προγραμματίσουμε μια μέρα για να εξερευνήσουμε μαζί γκαλερί τέχνης. Ακούγεται φανταστική ιδέα. Θα το χαιρόμουν πάρα πολύ. Ας το κάνουμε να συμβεί σύντομα. Μάθημα 5. Ανακαλύπτοντας τοπικούς θησαυρούς. Άκουσα ότι υπάρχει ένας πάγκος που πουλάει παραδοσιακά κασκόλ. Ακούγεται ενδιαφέρον. Ας το ψάξουμε. Αναρωτιέμαι τι υλικά χρησιμοποιούν για τα κασκόλ τους. Ελπίζω να είναι φτιαγμένα από απαλό, υψηλής ποιότητας ύφασμα. Ναι. Ένα όμορφο φουλάρι μπορεί να αναβαθμίσει κάθε ντύσιμο.
Ακριβώς. Επιπλέον, θα ήταν ένα υπέροχο σουβενίρ. Προτιμάτε έντονα χρώματα ή πιο ουδέτερους τόνους? Κλείνω προς τα φωτεινά χρώματα, προσθέτουν μια πινελιά κομψότητα στην γαρνταρόμπα μου. Αυτό είναι αλήθεια. Τα φωτεινά κασκόλ μπορούν να τραβούν πολύ την προσοχή. Εσύ τι κάνεις, ποια χρώματα σου αρέσουν? Εκτιμώ τους γήινους τόνους. Είναι ευέλικτοι και χαλαρωτικοί. Είναι υπέροχα. Μπορούν να συνδυαστούν με πολλά ρούχα. Ας ρωτήσουμε τον πολιτή για τα διαφορετικά στυλ που διαθέτει. Καλή ιδέα. Είμαι περίεργος για τα παραδοσιακά μοτίβα. Σίγουρα έχουν μοναδικά σχέδια που αφηγούνται μια ιστορία. Ναι. Κάθε μοτίβο μπορεί να αντιπροσωπεύει κάτι ξεχωριστό. Ορίστε. Βλέπω τον μπάγκο εκεί πέρα. Υπέροχα. Ας δούμε τι έχουν να προσφέρουν. Ανυπομονώ να εξερευνήσω την επιλογή. Μάθημα 6. Αντιμετώπιση διακοπών ρεύματος. Εντάξει, πάρε το χρόνο σου. Το ρεύμα θα πρέπει να έχει επανέλθει τώρα. Ελπίζω. Είναι αρκετά σκοτεινά εδώ μέσα χωρίς τα φώτα. Ναι. Αλλά τα κεριά δημιουργούν μια ωραία ατμόσφαιρα, έτσι δεν είναι? Πραγματικά το κάνουν. Νιώθεις άνετα και κάπως ρομαντικά. Ακριβώς. Ίσως θα έπρεπε να έχουμε δείπνα υπό το φως των κεριών πιο συχνά. Ακούγεται υπέροχο. Τι θα μαγείρευες για μια τέτοια περίσταση? Θα έφτιαχνα ζυμαρικά με σπιτική σάλτσα. Είναι πάντα μία από τις αγαπημένες μου. Τα ζυμαρικά ακούγονται υπέροχα. Θα μπορούσα να φτιάξω μια φρέσκια σαλάτα για να τα συνοδεύσω. Τέλεια. Ένα υπέροχο γεύμα υπό το φως των κεριών θα ήταν αξέχαστο. Πράγματι. Ακούω ξανά το ψυγείο να βουίζει. Αυτό είναι καλό σημάδι. Ας ελπίσουμε ότι το ρεύμα θα έχει αποκατασταθεί πλήρως. Ναι. Είμαι έτοιμος ουί να φωτίσουν αυτό το δωμάτιο τα φώτα. Ας ελπίσουμε ότι θα συμβεί σύντομα. Έχω μια ταινία που μπορούμε να δούμε. Μια ταινία ακούγεται υπέροχη. Ποια ταινία έχεις στο μυαλό σου? Σκεφτόμουν μια κλασική κωμωδία. Πάντα φτιάχνει τη διάθεση. Λατρεύω τις κλασικές κωμωδίες. Δεν σταματάνε ποτέ να με κάνουν να γελάω. Ετοιμαστείτε να απολαύσετε το υπόλοιπο της βραδιάς, με ή χωρίς ρεύμα. Μάθημα 7. Επαγγελματικές φιλοδοξίες. Ποια είναι η προτίμησή σας για την καριέρα σας? Είμαι ανοιχτός σε διάφορους κλάδους, αλλά έχω έντονο ενδιαφέρον για την τεχνολογία. Η τεχνολογία είναι ένας συναρπαστικός τομέας. Τι σας έλκει συγκεκριμένα σε αυτόν? Μου αρέσει πολύ ο τρόπος που εξελίσσεται συνεχώς και διαμορφώνει την καθημερινότητά μας. Αυτό είναι αλήθεια. Υπάρχει πάντα κάτι καινούριο να μάθεις. Ακριβώς. Μου αρέσουν οι προκλήσεις που οθούν τη δημιουργικότητά μου και τις δεξιότητές μου στην επίλυση προβλημάτων. Έχετε σκεφτεί συγκεκριμένους ρόλους στον τεχνολογικό κλάδο? Ναι. Ενδιαφέρομαι ιδιαίτερα για το σχεδιασμό εμπειρίας χρήστη. Ο σχεδιασμός εμπειρίας χρήστη είναι απαραίτητος. Κάνει την τεχνολογία προσβάσιμη και ευχάριστη. Συμφωνώ.
Η δημιουργία διαισθητικών διεπαφών μπορεί να επηρεάσει σημαντικά τους χρήστες. Εσύ τι κάνεις, ποιες είναι οι επαγγελματικές σου προτιμήσεις? Είμαι ανοιχτός σε διάφορους τομείς επίσης, αλλά κλείνω προς το μάρκετινγκ. Το μάρκετινγκ είναι συναρπαστικό. Συνδυάζει τη δημιουργικότητα με τη στρατηγική. Ναι. Μου αρέσει να γράφω μηνύματα που βρίσκουν απήχηση στους ανθρώπους. Έχετε σκεφτεί να ειδικευτείτε στο ψηφιακό μάρκετινγκ? Ναι. Το ψηφιακό μάρκετινγκ είναι ζωτικής σημασίας στο σημερινό επιχειρηματικό τοπίο. Είναι. Η ικανότητα ανάλυσης δεδομένων και προσαρμογής στρατηγικών είναι ζωτικής σημασίας. Ακριβώς. Θέλω να βρίσκομαι στην πρώτη γραμμή των καινοτόμων τεχνικών μάρκετινγκ. Εδώ είναι να κυνηγήσουμε τα πάθη μας και να κάνουμε αισθητή την παρουσία μας. Μάθημα 8. Καταιγισμός ιδεών για δημιουργικές ιδέες. Αυτό είναι υπέροχο. Ποιες συγκεκριμένες ιδέες έχετε στο μυαλό σας? Σκεφτόμουν ότι θα μπορούσαμε να οργανώσουμε μια ημέρα καθαρισμού της κοινότητας. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Θα ενθουσίαζε τους πάντες και θα ομορφύνει τη γειτονιά μας. Ακριβώς. Θα μπορούσαμε να παρέχουμε προμήθειες όπως σακούλες απορριμμάτων και γάντια. Τέλεια ιδέα. Τα κίνητρα, όπως τα αναψυκτικά, θα μπορούσαν να προσελκύσουν περισσότερους εθελοντές. Ναι. Σε όλους αρέσουν τα σνακ μετά από μια κουραστική μέρα στη δουλειά. Τι θα λέγατε για τη συμπερίληψη τοπικών επιχειρήσεων για χορηγία? Αυτή είναι μια εξαιρετική πρόταση. Θα μπορούσαν να δωρήσουν προμήθειες ή τρόφιμα. Θα μπορούσαμε επίσης να προωθήσουμε την εκδήλωση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για μεγαλύτερη προβολή. Απολύτως. Ένα ελκυστικό hashtag θα μπορούσε να βοηθήσει στη διάδοση του μηνύματος. Μπορώ να σχεδιάσω μερικά φυλάδια για να τα διανύμω στην κοινότητα. Αυτό θα ήταν τέλειο. Τα οπτικά εφέ μπορούν να τραβήξουν την προσοχή των ανθρώπων. Να ορίσουμε ημερομηνία και τοποθεσία για τον καθαρισμό. Ναι. Νομίζω ότι ένα Σάββατο πρωί θα ήταν καλύτερο. Αυτό ακούγεται καλό. Συνήθως οι άνθρωποι είναι ελεύθεροι τα Σαββατοκύριακα. Θα επικοινωνήσω με το τοπικό πάρκο για την κράτηση της περιοχής. Εξαιρετικά. Ας οριστικοποιήσουμε τις λεπτομέρειες για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε την προώθηση. Εδώ είναι πως να έχουμε μαζί ένα θετικό αντίκτυπο. Ναι. Είμαι ενθουσιασμένος που θα φέρω την κοινότητα κοντά. Μάθημα 9. Έβρεση χαμένων αντικειμένων. Ναι, υπάρχει μια ετικέτα με το όνομά μου και τον αριθμό τηλεφώνου μου. Αυτό είναι υπέροχο. Θα πρέπει να κάνει τη διαδικασία ευκολότερη. Ελπίζω να το βρουν γρήγορα. Χρειάζομαι πραγματικά πίσω αυτό το αντικείμενο. Καταλαβαίνω. Το να χάσεις κάτι σημαντικό μπορεί να είναι αρκετά αγχωτικό. Σίγουρα είναι. Σκέφτομαι συνέχεια που μπορεί να το άφησα. Έχετε ξανακάνει τα βήματά σας από την τελευταία φορά που το αποκτήσατε? Το έχω κάνει. Έλεγξα το καφέ και τη βιβλιοθήκη, αλλά δεν τα κατάφερα. Τουλάχιστον είσαι σχολαστικός. Αυτό είναι σημαντικό όταν ψάχνεις. Ναι. Ελπίζω μόνο να μην μπερδεύτηκε με πράγματα κάποιου άλλου. Με μια ετικέτα, θα πρέπει να έχει μεγαλύτερες πιθανότητες να επιστραφεί. Ας ελπίσουμε. Θα το εκτιμούσα αν το βρουν σύντομα. Θα σε βοηθήσω να ρωτήσεις το προσωπικό σχετικά.
Ευχαριστώ. Η υποστήριξή σας κάνει αυτή την κατάσταση λιγότερο τρομακτική. Γι' αυτό υπάρχουν οι φίλοι. Θα το ξεπεράσουμε αυτό μαζί. Συγχαρητήρια για την επιτυχημένη αναζήτηση του χαμένου αντικειμένου μου. Μάθημα 10. Σχεδιασμός εκδήλωσης. Πρέπει να βρούμε καλές προσφορές και να εξασφαλίσουμε μια βολική τοποθεσία για την εκδήλωση. Απολύτως. Ένας εξαιρετικός χώρος μπορεί να κάνει τη διαφορά. Συμφωνώ. Θα έπρεπε να είναι εύκολα προσβάσιμο σε όλους. Θα ξεκινήσω αμέσως την αναζήτηση πιθανών τοποθεσιών. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Τι είδους χώρο έχετε στο μυαλό σας? Ένα κοινοτικό κέντρο θα ήταν ιδανικό. Συνήθως έχει άφθονο χώρο. Ναι. Και συχνά παρέχουν τραπέζια και καρέκλες, κάτι που είναι βολικό. Θα ελέγξω αν έχουν κάποια διαθεσιμότητα στο μέλλον. Καλή σκέψη. Θα πρέπει επίσης να λάβουμε υπόψη τις παροχές που προσφέρουν. Ναι. Μια κουζίνα ή εγκαταστάσεις εστίασης θα ήταν ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Αυτό θα απλοποιούσε σημαντικά τη διαδικασία σύντησης. Θα αναζητήσω επίσης τυχόν τοπικά πάρκα ως υπαίθρια επιλογή. Οι εξωτερικοί χώροι μπορούν να δημιουργήσουν μια υπέροχη ατμόσφαιρα, ειδικά όταν ο καιρός είναι καλός. Ακριβώς. Ο καθαρός αέρας μπορεί να βελτιώσει την εμπειρία για τους συμμετέχοντες. Πρέπει να ορίσουμε έναν προϋπολογισμό για το χώρο. Ναι. Θα μας βοηθήσει να περιορίσουμε τις επιλογές μας. Μπορώ να ψάξω για μερικούς οικονομικούς χώρους, όσο εσύ ελέγχεις το κοινοτικό κέντρο. Τέλεια. Ας συγκρίνουμε τα ευρήματά μας αργότερα. Εδώ είναι για να βρείτε την ιδανική τοποθεσία για την εκδήλωσή μας. Μάθημα 11. Ο αντίκτυπος της τέχνης. Αυτή η έκθεση είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Απολύτως. Η δημιουργικότητα που εκτίθεται είναι αξιοσημείωτη. Σίγουρα τραβάει την προσοχή του κόσμου. Ναι. Κάθε κομμάτι αφηγείται μια μοναδική ιστορία που πυροδοτεί συζητήσεις. Μου αρέσει ιδιαίτερα η χρήση του χρώματος σε αυτόν τον πίνακα. Σου προκαλεί τόσο έντονα συναισθήματα. Τι νιώθεις όταν το κοιτάς? Νιώθω μια αίσθηση χαράς και ενέργειας. Είναι αισιόδοξο. Συμφωνώ απόλυτα. Η τέχνη έχει τον τρόπο της να επηρεάζει τη διάθεσή μας. Τι γίνεται με το γλυπτό στη γωνία? Είναι εντυπωσιακό. Είναι. Οι περίπλοκες λεπτομέρειες είναι σαγηνευτικές. Αναρωτιέμαι τι ενέπνευσε τον καλλιτέχνη να το δημιουργήσει. Αυτή είναι μια εξαιρετική ερώτηση. Οι καλλιτέχνες συχνά αντλούν έμπνευση από προσωπικές εμπειρίες. Με κάνει να θέλω να μάθω περισσότερα για το υπόβαθρό τους. Ναι. Η κατανόηση της πρόθεσης του καλλιτέχνη προσθέτει βάθος στην εμπειρία. Θα έπρεπε να ελέγξουμε τον οδηγό της έκθεσης για περισσότερες πληροφορίες. Ακούγεται σαν σχέδιο. Θέλω να μάθω περισσότερα για τα αγαπημένα μου. Εδώ είναι να ανακαλύψετε την τέχνη και τις ιστορίες πίσω από αυτήν. Μάθημα 12. Τα ψάρια και ο ωκεανός. Έχετε παρατηρήσει ποτέ πως τα ψάρια φαίνεται να κοιτάζουν με λαχτάρα τον ωκεανό? Πράγματι, είναι σαν να ονειρεύονται περιπέτειες πέρα από το λιμάνι. Κάποιος αναρωτιέται τι κρύβεται κάτω από αυτά τα κύματα.
Ίσως βλέπουν την απεραντοσύνη και λαχταρούν να την εξερευνήσουν. Ακριβώς. Ο ωκεανός είναι γεμάτος μυστήρια. Φανταστείτε τις ιστορίες που μπορούν να διηγηθούν τα ψάρια. Μπορεί να μιλούν για μεγάλα ταξίδια στα ρεύματα. Οι συναντήσεις με μεγαλοπρεπή πλάσματα όπως φάλαινες και δελφίνια. Αυτές οι συναντήσεις σίγουρα θα ήταν συναρπαστικές. Σχεδόν ακούω ένα ψάρι να λέει: «Μια μέρα θα κολυμπήσω μακριά και πλατιά». Αυτό το ψάρι σίγουρα θα ενέπνεε και άλλους να ονειρευτούν μεγάλα πράγματα. Ίσως θα έπρεπε να ανοίξουν μια σχολή ψαριών για να διδάξουν στα μικρά παιδιά το θάρρος. Τι υπέροχη ιδέα! Κολυμπήστε πέρα από το λιμάνι, θα μπορούσε να είναι το μότο τους. Και όλα τα ψάρια θα μαζεύονταν στην άκρη, πρόθυμα να μάθουν. Τους βλέπω να εξασκούνται στα άλματά τους, έτοιμοι για το άλμα στα βαθιά. Θα χρειάζονταν έναν γενναίο ηγέτη, έναν που δεν φοβάται να βουτήξει στα βαθιά. Ίσως ένα σοφό γέρικο ψάρι θα μπορούσε να τους καθοδηγήσει, μοιράζοντας ιστορίες για τη θάλασσα. Ναι, και αυτός ο αρχηγός θα τους υπενθυμίζει ότι ο ωκεανός είναι το μέρος που τους περιμένει η αληθινή περιπέτεια. Δεν θα ήταν υπέροχο να παρακολουθήσουμε το ταξίδι τους να ξεδιπλώνεται? Απολύτως. Θα ήταν ένα θέαμα γενναιότητας και εξερεύνησης. Ακριβώς όπως εμείς, εξερευνώντας ιδέες και μαθαίνοντας μαζί, εδώ. Ακριβώς. Κάθε συζήτηση που κάνουμε μας βοηθά να κατανοήσουμε βαθύτερα. Και ποιος ξέρει, ίσως εμπνεύσουμε και άλλους να βουτήξουν στον ωκεανό της γνώσης. Ας συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε τις ιστορίες μας, όπως ακριβώς τα ψάρια, που ονειρεύονται τον απέραντο ωκεανό. Μάθημα 13. Αποτυπώνοντας στιγμές. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ πώς να τραβάτε υπέροχες φωτογραφίες? Απολύτως. Πιστεύω ότι η υπομονή είναι το κλειδί. Αυτό είναι αλήθεια. Το να περιμένεις τη σωστή στιγμή μπορεί να κάνει όλη τη διαφορά. Πράγματι. Πρέπει επίσης να δώσετε προσοχή στις λεπτομέρειες γύρω σας. Σωστά. Μικρά στοιχεία μπορούν να βελτιώσουν σημαντικά τις φωτογραφίες σας. Για παράδειγμα, ο τρόπος που το φως πέφτει πάνω σε ένα θέμα μπορεί να δημιουργήσει μαγεία. Ναι. Το φυσικό φως είναι συχνά το καλύτερο για φωτογραφία. Τι γίνεται με τις γωνίες, μπορούν να αλλάξουν δραματικά την ιστορία μιας φωτογραφίας. Σίγουρα. Ο πειραματισμός με διαφορετικές οπτικές γωνίες είναι ζωτικής σημασίας. Σας προτείνω να κατεβαίνετε χαμηλά στο έδαφος μερικές φορές. Προσφέρει μοναδική θέα. Αυτή είναι μια εξαιρετική συμβουλή. Έχετε δοκιμάσει ποτέ να τραβήξετε φωτογραφίες κατά τη διάρκεια της χρυσής ώρας? Ναι. Το απαλό φως είναι απίστευτα κολακευτικό για πορτρέτα. Ακούγεται σαν να πρέπει να προγραμματίσουμε μια φωτογράφηση τότε. Θα το ήθελα πολύ. Μπορούμε να εξασκηθούμε σε όλες αυτές τις τεχνικές μαζί. Τέλεια. Ας φροντίσουμε να είμαστε υπομονετικοί και παρατηρητικοί. Συμφωνώ. Με την εξάσκηση, θα βελτιώσουμε τις δεξιότητές μας σε χρόνο 0. Ανυπομονώ να δω τις όμορφες εικόνες που δημιουργούμε. Και εγώ το ίδιο. Το να απαθανατίζει στιγμές είναι πραγματικά ανταποδοτικό. Ναι, είναι. Ας ξεκινήσουμε αυτή τη φωτογραφική περιπέτεια. Μάθημα 14. Το ταξίδι με την κιθάρα. Θαυμάζω την αφοσίωσή σου στο να μαθαίνεις κιθάρα μέσω διαδικτύου. Ευχαριστώ.
Προσπαθώ να εξασκούμε τακτικά. Πόσο συχνά παίζεις? Ασκούμε 3 φορές την εβδομάδα. Είναι η μικρή μου απόδραση. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Ποια τραγούδια μαθαίνεις αυτή τη στιγμή? Δουλεύω πάνω σε μια κλασική μελωδία. Τα μοτίβα χτυπήματος είναι απαιτητικά. Τα κλασικά τραγούδια συχνά είναι. Έχετε σκεφτεί να δοκιμάσετε μερικά πιο απλά? Το έκανα, αλλά είμαι αποφασισμένος να το κατακτήσω πρώτα. Αυτή είναι μια εξαιρετική νοοτροπία. Η επιμονή είναι το κλειδί στη μάθηση. Συμφωνώ. Κάθε φορά που δυσκολεύομαι, υπενθυμίζω στον εαυτό μου τη χαρά που φέρνει. Ακριβώς. Η μουσική έχει τον τρόπο της να μας φτιάχνει τη διάθεση. Μιλώντας για πνεύματα, σας είναι πιο εύκολο να μαθαίνετε με φίλους? Απολύτως. Το να παίζετε μαζί κάνει την εξάσκηση πιο ευχάριστη. Σκέφτηκα να φτιάξω μια μικρή ομάδα. Θα μπορούσε να είναι διασκεδαστικό. Ακούγεται υπέροχη ιδέα. Η ομαδική μάθηση μπορεί να είναι αρκετά αποτελεσματική. Επιπλέον, θα προσέθετε ένα κοινωνικό στοιχείο στην πρακτική μας. Ναι. Θα μπορούσε επίσης να παρακινήσει όλους να βελτιωθούν. Μπορώ ήδη να μας φανταστώ να παίζουμε μαζί και να γελάμε. Φανταστείτε τη χαρά του να μοιράζεστε μουσική με άλλους. Και τα περιστασιακά χιουμοριστικά λάθη μόνο θα πρόσθεταν στη διασκέδαση. Ναι. Μια λάθος νότα μπορεί να οδηγήσει σε γέλιο και δημιουργικότητα. Υποθέτω ότι κάθε μουσικός έχει μια αστεία ιστορία να πει. Πράγματι. Κάθε λάθος είναι ένα βήμα προς τη βελτίωση. Λοιπόν, μήπως να σκεφτούμε να ξεκινήσουμε σύντομα μια ομάδα? Μάθημα 15. Διευκρίνηση της σύγχυσης. Κατανοώ τις ανησυχίες σας σχετικά με τη ρήτρα στο έγγραφο. Ναι, συμφωνώ. Ορισμένες πτυχές είναι μάλλον ασαφείς. Θα μπορούσατε παρακαλώ να διευκρινίσετε ποια σημεία σας μπερδεύουν? Σίγουρα. Η πρώτη πρόταση φαίνεται ασαφής όσον αφορά τις ευθύνες. Καταλαβαίνω. Δεν περιγράφει με σαφήνεια ποιος είναι υπεύθυνος. Ακριβώς. Θα πρέπει να προσδιορίζει τις υποχρεώσεις κάθε μέρους με μεγαλύτερη σαφήνεια. Αυτό βγάζει νόημα. Τι γίνεται με το χρονοδιάγραμμα που αναφέρεται στη ρήτρα? Το χρονοδιάγραμμα είναι επίσης ασαφές. Δεν υπάρχουν συγκεκριμένες ημερομηνίες. Έχεις δίκιο. Χωρίς ημερομηνίες, γίνεται δύσκολο να προγραμματίσεις. Επιπλέον, δεν ορίζονται οι συνέπειες της μη τήρησης του χρονοδιαγράμματος. Αυτό θα μπορούσε να οδηγήσει σε παρεξηγήσεις αργότερα. Ακριβώς. Η σαφήνεια είναι απαραίτητη στις νομικές συμφωνίες. Θα προτείνατε να αναδιατυπωθούν ορισμένα σημεία. Ναι, πιστεύω ότι η απλοποίηση της γλώσσας θα βοηθούσε πολύ. Υπέροχη ιδέα. Θα πρέπει να στοχεύουμε σε απλή διατύπωση. Με αυτόν τον τρόπο, όλοι θα κατανοήσουν το ρόλο τους χωρίς σύγχυση. Να συντάξουμε μαζί μια αναθεωρημένη έκδοση. Θα ήθελα πολύ. Η συνεργασία συχνά οδηγεί σε καλύτερα αποτελέσματα. Συμφωνώ. Ας βεβαιωθούμε ότι κάθε λεπτομέρεια είναι σαφής και ακριβής. Με σαφήνεια, μπορούμε να αποφύγουμε πιθανές διαμάχες στο μέλλον.
Ακριβώς. Μια σαφώς καθορισμένη ρήτρα είναι ζωτικό μέρος οποιασδήποτε συμφωνίας. Νιώθω πολύ καλύτερα τώρα με αυτό. Σας ευχαριστώ που το συζητήσατε. Είναι χαρά μου. Μαζί, θα κάνουμε αυτό το έγγραφο πιο ισχυρό. Μάθημα 16. Ένα νέο αίσθημα ευθύνης. Φαίνεται ότι η ένωσή μας εξαρτάται από την υπεύθυνη ιδιότητα του πολίτη. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι απαραίτητο για μια ακμάζουσα κοινωνία. Πράγματι. Τι πιστεύετε ότι συνεπάγεται ένα νέο αίσθημα ευθύνης? Πιστεύω ότι αυτό συνεπάγεται την επίγνωση των πράξεών μας και των επιπτώσεών τους. Απολύτως. Κάθε απόφαση μπορεί να επηρεάσει την κοινότητά μας και το περιβάλλον μας. Ναι. Πρέπει να σκεφτόμαστε πέρα από τον εαυτό μας και να σκεφτόμαστε τις μελλοντικές γενιές. Αυτό είναι ένα σημαντικό σημείο. Πώς μπορούμε να ενθαρρύνουμε αυτή την νοοτροπία? Η εκπαίδευση είναι ζωτικής σημασίας. Πρέπει να προωθήσουμε τη συμμετοχή των πολιτών στα κοινά από νεαρή ηλικία. Σίγουρα. Τα σχολεία θα πρέπει να διδάσκουν τη σημασία της συμμετοχής. Επιπλέον, οι κοινότητες θα μπορούσαν να διοργανώσουν εκδηλώσεις για την ενίσχυση της συμμετοχής. Τι είδους εκδηλώσεις οραματίζεστε? Ίσως εργαστήρια για την περιβαλλοντική βιωσιμότητα ή τα πολιτικά καθήκοντα. Αυτά θα ήταν φανταστικά. Οι άνθρωποι συχνά χρειάζονται πρακτική καθοδήγηση. Ακριβώς. Μπορεί να δώσει τη δυνατότητα στα άτομα να αναλάβουν δράση. Η ευθύνη σημαίνει επίσης ότι οι ηγέτες θεωρούνται υπόλογοι, έτσι δεν είναι? Πράγματι. Πρέπει να απαιτήσουμε διαφάνεια και ακεραιότητα από τους αξιωματούχους μας. Αυτό απαιτεί να είμαστε και εμείς ενημερωμένοι πολίτες. Ναι. Η ενημέρωση είναι ζωτική σημασίας σε αυτόν τον νέο αιώνα. Φαίνεται ότι τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης μπορούν να παίξουν ρόλο εδώ. Σίγουρα. Μπορεί να ευαισθητοποιήσει το κοινό και να κινητοποιήσει. Αλλά πρέπει επίσης να είμαστε προσεκτικοί με την παραπληροφόρηση. Απολύτως. Η κριτική σκέψη είναι απαραίτητη στην αξιολόγηση των πηγών. Πώς, λοιπόν, μπορούμε να εμπνεύσουμε και άλλους να συμμετάσχουν σε αυτόν τον σκοπό? Δίνοντας το παράδειγμα. Οι πράξεις μας μπορούν να εμπνεύσουν αλλαγή. Αυτή είναι μια δυνατή σκέψη. Ας δεσμευτούμε να είμαστε υπεύθυνοι πολίτες. Μάθημα 17. Η επίδραση της ασθένειας. Έχετε σκεφτεί ποτέ πως οι ευρωπαϊκές ασθένειες επηρέασαν τους αυτόχθονες πληθυσμούς? Ναι, είναι ένα σημαντικό ιστορικό θέμα. Ασθένειες όπως η ηλαρά και η ευλογιά είχαν καταστροφικές συνέπειες. Πολλοί πίστευαν ότι αυτοί οι πληθυσμοί θα εξαφανίζονταν εντελώς. Αυτή η πεποίθηση ήταν ανησυχητική. Οι συνέπειες ήταν τραγικές και εκτεταμένες. Πράγματι. Η απώλεια ζωών άλλαξε ολόκληρους πολιτισμούς και κοινότητες. Είναι σοκαριστικό να το σκεφτεί κανείς. Οι ασθένειες εξαπλώνονται τόσο γρήγορα. Το έκαναν. Χωρίς ανοσία, πολλοί δεν μπορούσαν να επιβιώσουν. Κάποιος αναρωτιέται πώς θα ήταν διαφορετική η ιστορία χωρίς τέτοιες ασθένειες. Ακριβώς. Διαφορετικοί πολιτισμοί μπορεί να άκμασαν και να αλληλεπιδρούσαν. Είναι συναρπαστικό αλλά και σπαρακτικό. Η ανθεκτικότητα όσων επέζησαν είναι αξιοσημείωτη.
Ναι. Οι ιστορίες τους αξίζουν να υποθούν και να θυμόμαστε. Η κατανόηση αυτής της ιστορίας μας βοηθά να μάθουμε από το παρελθόν. Απολύτως. Πρέπει να αναγνωρίσουμε τόσο τους θριάμβους όσο και τις τραγωδίες. Και θα πρέπει να διασφαλίσουμε ότι τέτοια μαθήματα θα μεταδοθούν στις μελλοντικές γενιές. Ναι. Η εκπαίδευση είναι ζωτική σημασία σε αυτό το πλαίσιο. Συμφωνώ. Δίνει τη δυνατότητα στους ανθρώπους να εκτιμήσουν την ιστορία τους. Ίσως θα έπρεπε να το συζητάμε αυτό πιο συχνά. Θα το χαιρόμουν πολύ. Υπάρχουν τόσα πολλά να εξερευνήσουμε σχετικά με το ταξίδι της ανθρωπότητας. Μαζί, μπορούμε να εμβαθύνουμε σε διάφορα θέματα και να μαθαίνουμε συνεχώς. Ας αρπάξουμε την ευκαιρία να συμμετάσχουμε σε ουσιαστικές συζητήσεις. Πράγματι. Κάθε συζήτηση ανοίγει μια νέα πόρτα στην κατανόηση. Μάθημα 18. Το δίλημμα της επιλογής. Ποιος πρέπει να ζήσει και ποιος πρέπει να πεθάνει, είναι ένα βαθιστόχαστο ερώτημα. Πράγματι. Θέτει ηθικά διλήμματα που συχνά μας προβληματίζουν. Ποιος έχει την εξουσία να κάνει τέτοιες επιλογές, αναρωτιέμαι. Αυτό είναι ένα κρίσιμο σημείο. Μάλιστα, συχνά συζητείται στις κοινωνίες. Ναι. Οι λέσχες συζήτησης ασχολούνται τακτικά με αυτά τα σημαντικά θέματα. Το κάνουν. Επιτρέπει στα άτομα να εξερευνήσουν διάφορες οπτικές γωνίες. Πρέπει να είναι συναρπαστικό να ακούς διαφορετικά επιχειρήματα για τέτοια ζητήματα. Απολύτως. Κάποιοι υποστηρίζουν την αξία κάθε ζωής, ανεξάρτητα από τις περιστάσεις. Άλλοι μπορεί να ιεραρχούν τις προτεραιότητές τους με βάση τις πιθανές συνεισφορές τους στην κοινωνία. Αυτό θα μπορούσε να οδηγήσει σε έντονες συζητήσεις, φαντάζομαι. Πράγματι. Τα συναισθήματα θα κορυφώνονταν όταν αμφισβητούνταν οι προσωπικές πεποιθήσεις. Είναι απαραίτητο να προσεγγίζουμε τέτοιες συζητήσεις με σεβασμό και ανοιχτό μυαλό. Σωστό. Το να ακούτε διαφορετικές απόψεις μπορεί να ενισχύσει την κατανόηση. Αλλά μερικές φορές, τα ερωτήματα γίνονται πολύ περίπλοκα για να απαντηθούν οριστικά. Ναι, και εδώ είναι που συχνά παίζει ρόλο η φιλοσοφία. Οι φιλόσοφοι συζητούν εδώ και καιρό την ηθική των αποφάσεων ζωής και θανάτου. Παρέχουν πλαίσια που μπορούν να καθοδηγήσουν τη σκέψη μας. Ωστόσο, η εφαρμογή αυτών των πλαισίων σε πραγματικές καταστάσεις είναι δύσκολη. Ακριβώς. Κάθε περίπτωση είναι μοναδική και συχνά γεμάτη με γκρίζες ζώνες. Λοιπόν, πιστεύετε ότι υπάρχει σωστή ή λάθος απάντηση? Νομίζω ότι εξαρτάται από τις ατομικές αξίες και τα πολιτισμικά πλαίσια. Αυτή είναι μια σοφή οπτική γωνία. Η ηθική μπορεί να είναι αρκετά υποκειμενική. Ίσως το κλειδί είναι η προώθηση συζητήσεων με συμπόνια. Ναι. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να μάθουμε ο ένας από τον άλλον. Τελικά, πρόκειται για την κατανόηση του βάρους των επιλογών μας.